we as human beings, we as citizens must take back our cities. Οι ιδέες δεν έχουν κόστος συνήθως σε χρήματα. Όμως όταν γίνονται πράξη μπορούν να αλλάξουν τη ζωή μας. Things are already happening, let's just connect the dots, let's get on with the Zulu community. Οι αλλαγές που γίνονται γύρω μας και οι οποίες συνεχίζονται με πάρα πολύ έντονο ρυθμό θα είναι εδώ και θα παραμείνουν. Δημιουργήστε ένα όραμα, ό,τι και αν είναι αυτό, σε προσωπικό, τοπικό, εθνικό επίπεδο για τα επόμενα 50 χρόνια, αλλά θέλω να νιώθετε ότι μπορεί να μην υπάρχουμε την άλλη μέρα το πρωί. Όταν ένα μαγικό κόλπο παρουσιάζεται σωστά μπροστά σε ένα κοινό, επιτρέπει σε αυτό το κοινό να ξεπερνά την βαρετή πραγματικότητα της καθημερινής ζωής. Νομίζω ότι αυτό είναι και το μέλλον μας. Να εξελίξουμε και να δώσουμε φωνή σε όλους όσους κάνουν αυτά τα πράγματα και δεν είναι εύκολο να τα μάθουν παρά έξω, ή τέλος να τα μάθουμε εμείς εδώ γύρω, γιατί έξω τα ξέρουν. Υποκλίνομαι, βασιλιά Καρνάβαλε, εσύ που λατρεύεσαι κάθε χρόνο τόσο πολύ στους δρόμους της Πάτρας. Και που πριν φύγει η μέρα της λατρείας σου, εμείς οι ίδιοι σου ξεπαραδίδουμε στην πυρά. Πρέπει να βρείτε λίγο χρόνο μέσα σε αυτό το χρόνο που τρέχει, που είναι πάρα πολύ δύσκολο, το καταλαβαίνω βέβαια, λίγο να αφιερωθείτε στον εαυτό σας. Μπορούμε να γίνουμε πολύ δυνατοί και να αντισταθούμε σε όλη αυτή τη διαφορά των αξιών, των ιδεών, της ηθικής που ζούμε αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι αυτό ο σπόρος, αν φυτευτεί σωστά, με σωστές δομές, τότε σε μια δεκαετία μπορούμε να ελπίζουμε για κάτι καλύτερο στον πολιτισμό. Being vulnerable creates connections, and those connections, however small, can make a huge difference. So suddenly being vulnerable isn't a weakness, it's this incredible, powerful force.